Κωνσταντίνα Αναμού, τον Νικόντσι. Άρα εσύ, ενώ ξέρει τον Γάτο πολύ καλά, που εγώ τον έσα μια στιγμή στο σπίτι μου, συναναστραφήκαμε ελάχιστα και με 2-3 κινήσεις μου κατάλαβα τι άτομο είναι. Εσύ που τον έχεις σε άπειρες φορές, σε άπειρες στιγμές, σαν πιο όριμος, πιο αφιπνισμένος. Δεν θα να πεις την κατούλα. Ναι, το ξέρω και το ξέρεις. Απλά δεν μπορώ να το κάνω. Δεν γίνεται. Γιατί πήγες εκεί και του κάνεις τέτοιο ψυχοφθόρο. Ήταν ψυχοφθόρο σκηνικό. Μπορεί να το στιγματίσει και μπορεί να έχει αλληλεπιδράσει στην πορεία. Μην νόμιζω τελείωσε εδώ αυτό. Εγώ μπορεί να ξέρω και ελπίζω από τη μεριά του Γάτου να μην είναι στημένο και ελπίζω να κάνει cope. Αλλά ένα άτομο που όντως είναι τόσο ευαίσθητο, αυτό που έγινε έπεσε στα χάπια, στα φάρμακα, το έχει δηλώσει ο ίδιος. Εάν αυτό το άτομο. Δηλαδή, ναι, μεν έχει και κάποιο χιούμορ και διαβάζει 2-3 μηνύματα, 2-3-5-100 σχόλια, 5 εικόνες. Όλο αυτό, λίγο, έτσι να κάνεις τώρα, έτσι να κάνεις λίγο. Άμα συνεχίσεις, κάτι θα γίνει, θα ματώσει. Λίγο, του κάρου το μυαλό, ως κερατά, ως ξεφτύλα, ως κάκολ και όλα αυτά και δεν ξέρεις πού θα τα βαρέσει αυτού. Ευχαριστώ. Μιχάλη, θα πρέπει να γίνουμε δυνατοί άνθρωποι. Δεν πρέπει να μένουμε στην αδυναμία μας. Αν εσύ τώρα είσαι με την φίλη σου. Γιατί να οπλίσεις όμως αυτή την αδυναμία. Εσύ αν είσαι με τη φίλη σου και δεν σε γουστάρει πλέον. Αυτή την πληγή. Αντί να την επουλώσεις. Εσύ αν είσαι με τη φίλη σου και δεν σε γουστάρει πλέον, αναγκαστικά θα πρέπει να μείνει μαζί σου. Άλλο αυτό. Εγώ δεν είμαι αφιπνισμένος. Εσύ έχεις πολύ ψηλά τον πύχη. Είσαι με μια φίλη. Είσαι με την κοπέλα σου. Μην το ξεχνάς αυτό ποτέ. Είσαι με την κοπέλα σου. Ο μέσος μαλάκας, όλοι τα κάνουμε με την φίλη του μας. Όχι, όλοι αλλά κατάλαβες. Γίνεται αυτό. Εσύ όμως είσαι αφιπνισμένος. Αφιπνιστής. Αν ήσουν εσύ με την κοπέλα σου και η κοπέλα σου δεν σε ήθελε, θα έπρεπε αναγκαστικά επειδή εσύ το έλεγες και επειδή εσύ ήθελες διάφορα στοιχεία να καθίσει μαζί σου, είναι φυσιολογικό. Δεν είναι φυσιολογικό, αλλά τίποτα δεν είναι φυσιολογικό σε αυτή την περίπτωση και από τη στιγμή που δεν είναι φυσιολογικό, εσύ γνωρίζοντας ότι τίποτα δεν είναι φυσιολογικό και ότι ο γάτος θα μπορούσε να το πάθει αυτό, ενδεχομένως όπως το πάθε. Όλοι οι άνθρωποι είναι δυνατοί. Μην ακούτε ποτέ κανέναν που λέει ότι είστε αδύναμοι, μην τον ακούτε. Είναι ο ίδιος αδύναμος. Όποιος σας λέει ότι είστε αδύναμοι, είναι ο ίδιος αδύναμος. Είστε δυνατοί, όλοι είστε δυνατοί. Ναι, δηλαδή αυτοί που παθαίνουν τα κεφαλικά, τι είναι δυνατοί και παθαίνουν κεφαλικό. Αυτά είναι άλλα περιστατικά. Γιατί τη διαφορά, ο ίδιος βλέπει από το κεφαλικό λέει. Τι άλλα περιστατικά. Είναι επειδή εσείς τον πιέζετε και του λέτε ότι είναι αδύναμος. Είναι πολύ δυνατός. Ακόμα και κεφαλικό να παθαίνεις. Μην κάνετε ποτέ, να σας το πω και αλλιώς, μην κάνετε ποτέ παρέα. Ηθικά πυροβόλης προς τη μεριά του. Απλά δεν τον πέτυχες. Παιδιά, μην κάνετε ποτέ παρέα με ανθρώπους που σας λένε ότι είστε αδύναμοι. Να κάνετε παρέα με ανθρώπους που σας λένε ότι είστε πολύ δυνατοί. Και εσείς είστε όλοι δυνατοί. Με μουνόπανα που το παίζουν καλά, παιδιά, και σας κλέβουν την κόμενα. Ποτέ! Παιδιά, μακριά από μουνόπανα! Όσοι είστε εδώ είστε πάρα πολύ δυνατοί. Βρείτε αυτή τη δύναμη μέσα σας. Έχεις αρχίσει πάλι τις μορφολογίες, έτσι. Κοίτα, αυτό είσαι. Κοίτα τι είσαι. Βλέπεις. Εγώ δεν σε έβρισα, καλή συνέχεια. Τον έβαλε. Τον έβαλε. Θα τελειώνουμε με τέτοιες καταστάσεις. Τώρα θα ενεργοποιήσει το Χαγιάτε, μπρο, και θα Τρεις το καθένα. Μάθαμε. Διαδίδουμε την τοξικότητά μας. Ευχαριστώ, να είστε καλά. Ευχαριστώ. Πότε σε έβρισα. Πάλι θα με βρίσεις. Τι είπα, ποια λέξη. Απλά εγώ έδειξα αυτό εδώ, δεν σε έβρισα. Είπα ότι είσαι ένας λύκος με στολή προβάτου. Δεν σε έβρισα. Απλά εσύ λες για αδυναμίες και αδύναμους και τέτοια. Και εγώ σου λέω να μην κάνεις παράδειγμα αδύναμους. Εσύ, η αδυναμία σου δεν ήταν αυτό που έκανε, ήταν μια στιγμή αδυναμίας. Ήταν μια στιγμή επίδειξης δύναμης. Τι από τα δύο ήταν, παίξε. Για κάποιο λόγο έχεις κολλήσει. Θα παρακαλέσω να μην βρίζεις. Πες ό,τι θέλεις. Δεν θυμάμαι να έβρισα. Κάνε ό,τι θέλεις, απλά παρακαλώ μην βρίζεις. Οκ, πάμε. Εγώ σου λέω κάτι. Για κάποιο λόγο δεν σε βλέπω. Τέλος πάντων. Εγώ σου λέω κάτι αυτή τη στιγμή. Τι γίνεται, ρε. Γιατί σε βλέπω. Θα γίνουμε όλοι υπέροχοι, δεν γίνεται διαφορετικά. Η ευτυχία σας έπρεπε να την ψάχνεις. Τώρα σε βλέπω. Αλλά η ευτυχία είναι το να κρατήσεις. Πάμε να μιλήσουμε σοβαρό το θέμα. Έχει σοβαρό και να θες να το γελοποιήσεις και να πας άλλη την κουβέντα σε εκτός γηπέδου. Δεν θέλω να βρίζεις άσχημα. Έχεις κάνει πολλά φάουλ στο γήπεδο. Ρώτα ό,τι θέλεις, απλά μην βρίζεις. Για το γάτος. Ωραία. Εσύ σαν ανώτερος, γιατί δεν μιλάμε ότι ξεκινάμε τη βάση ότι εσύ ανώτερος. Αφιπνισμένος. Για σας δεν είμαι ανώτερος, είμαι κατώτερος όλων. Δεν είμαι καθόλου ανώτερος. Για να το καταλάβαμε όλοι. Έστω και για μια στιγμή, έστω και ένας χαζός, πίστεψε ότι είσαι ανώτερος. Αλλά χαίρομαι, έπεσαν οι μάσκες. Οπότε εσύ σαν κατώτερος, έχεις να πεις μια συγγνώμη στον γάτο. Έχω να πω συγγνώμη για όλους τους ανθρώπους που επηρέασα αρνητικά. Και να σου το πω κι αλλιώς. Πιστεύω ότι αν θέλει να σου όντως τον έκανες πιο δυνατό. Όντως από όταν του έκανες αυτή την επίθεση, αυτό το πράγμα που του κάνες, λέω βλέπω έναν διαφορετικό γάτο, πιο επιθετικό, πιο μάχημο. Έχει βγάλει νύχια. Το στέλνει στη γωνία και τον ανάγκασες να αντεπιτεθεί. Και τώρα πρέπει να δεχτείς την οργή του γάτου. Θα δεχτείς την οργή του γάτου, την οποία υποτίμησες μάλλον. Το θεώσες σαν ένα κακογατάκι. Και αυτός ο γάτος θα σου σημαδεύσει. Δεν τον πάω αυτό το γάτο. Το ότι λέω ότι είστε υπέροχοι και φωτισμένοι, αυτό θα σημαδέψει. Εσύ τι είσαι. Κάντε το, τι να πω. Εσύ τι είσαι πλέον. Εγώ λέω ότι είστε όλοι υπέροχοι, όλοι φωτισμένοι. Εσύ αν θέλετε να κάνετε κακό σε μένα, κάντε το. Εδώ είμαι εγώ. Κακό. Εδώ είμαι εγώ. Πώς θα σου κάνουν κακό. Εσύ το λες. Όχι, εγώ το λέω με την έννοια ότι από τη μιλάει
ότι είναι πιο σκληρός. Δεν το έχει πάρει τόσο μαλτακά, δηλαδή είναι στα πατώματα. Δεν ξέρω τι να πω. Δεν να είσαι ο σύγχρονος Ρωμαίος με την Ιουελιέτα. Δεν να είσαι ο σύγχρονος Πάρης με την ωραία Ελένη. Τι σκεφτόσουν όταν γινόταν όλο αυτό? Ποιο ήταν, δηλαδή, πώς είχες φανταστεί το μέλλον? Γιατί δεν μιλάμε για μια φάση ότι έγινε τη στιγμή. Υπήρχε σχέδιο. Όχι. Και μετά άνοιξε live που αυτό δεν καπνίζει και δεν πίνει. Και άνοιξε live μέσα από το σπίτι να καπνίζει και να πίνει και να το δει αυτή και να πίνει. Αχ, ο καημένος Άρα συμπαραμένεις ο Ρωμαίος να πίνει για μένα, πίνει και θα χαλάει όλη του την ηθική. Πάντοτε, σαν αδερφός που έλεγες, γιατί ναι, πλατωνικά ή και σεξουαλικά. Αυτό θα το κρατήσω για την καρδιά μου. Έχεις πει πολλά όμως και μας έχεις μπερδέψει. Γιατί άμα είναι φιλικά σαν αδερφός, τζάμπα έγινε όλο αυτό. Δεν νομίζεις? Εγώ δεν ερωτεύομαι φιλικά. Άρα την ερωτεύτηκες σεξουαλικά εσύ που δεν έχει σχέση με τον έρωτα και με τη σεξουαλικότητα. Είσαι κατά. Είσαι ουδέτερος. Έτσι δήλωνες. Στην εποχή που ήμουνα ναι, οκ. Αλλάζουν όμως αυτά. Άνθρωποι είμαστε, αλλάζουν. Τώρα μπορεί να τρώω, ξέρω εγώ, vegan, μετά μπορεί να γίνω vegetarian. Οκ, αυτό δεν είναι κακό. Ισχύει, αλλά αυτό μπορεί να υποδηλώνει και μια διαταραχή προσωπικότητα ή οτιδήποτε. Αυτά είναι κάποιες ιστορίες δικές σου. Είναι ιστορίες μου, αλλά τι σημαίνει? Ο φανατισμός σε συγκεκριμένα ζητήματα είναι το πρόβλημα. Α, είμαι vegan, τέλος, δεν μπορώ να αλλάξω. Δηλαδή σε ορίζω και όπως θέλω τα γυρίζω. Η ζωή κυλάει και όλα αλλάζουν. Τα πάντα ρε, τι είπετε? Ναι, αλλά εσύ για την πάντησες εδώ, χτύπηκες κάτω, έκανες, πήγαινες στα γόνατα. Γονιπετής, έκανες πράγματα για να αποδείξεις ότι είσαι αυτό που είσαι. Και τελικά δεν είσαι. Όλα αυτά πήγαν στράφη. Όλα αυτά τα challenge. Όλες οι μάχες. Τα 2.000 άτομα δεν δείχνουν ότι πήγαν όλα στράφη. Δεν δουλεύει έτσι, αδερφέ. Θα το καταλάβεις. Δεν δουλεύει έτσι. Και είναι άσχημο που το. Ευχαριστώ όλη την παρέα μας, παιδιά. Ευχαριστώ. Είναι το πιο όμορφο live που έχω κάνει εδώ και καιρό. Ναι, το όμορφο live. Αυτό είναι ο αφημιστής, παιδιά. Έχεις να σου πεις μια συγγνώμη στον γάτο. Και να δείξεις ότι. Από όλους ζητάω συγγνώμη. Από όλους. Από όλους. Ακόμα ειρωνεύεσαι. Άμα το βλέπεις ειρωνία, μάλλον δεν καταλαβαίνεις τι ακούς. Πάμε χαρακτήρα! Μπορεί να εμφανιστεί ο γάτος γατούλα, μπορεί να εμφανιστεί ο γάτος λίγο εδώ. Μπορεί να εμφανιστεί ο γάτος γιατί η κουβέντα. Αν ανέβει κάποιο πρόσωπο, θα κατέβω. Συγγνώμη. Ναι, απλά η κουβέντα με σένα γελιοποιείται. Και δυστυχώς δεν σε τιμάει αυτό. Αντί να κάνει μια σοβαρή, μεστή κουβέντα, να βγει ένα συμπέρασμα, να καταλάβουμε τι έχει γίνει εδώ. Γιατί καλώς κακώς αυτό θέλεις. Αυτό θελήσατε, αυτό προσπαθήσατε. Γιατί άμα ήθελες απλά τη γάτα, δεν θα πήγαινες με live έξω από το σπίτι του γάτου και της γάτας. Γιατί πήγες με live? Το live το έκανα, παιδιά, θα μπορούσα να το κάνω και στα μέσα της διαδρομής. Το live που έκανα ήταν μια εξομολόγηση στην ουσία. Εξομολογήθηκα ό,τι ένιωθα, το είπα στον κόσμο και ήταν να φύγω. Δεν υπήρχε κάποιο σχεδιασμό ή οτιδήποτε. Θα μπορούσα να το κάνω και σε 10 χιλιόμετρα μακριά. Απλά έτυχε, εκεί ήταν η πλατεία, λέω θα σταματήσω εδώ. Δηλαδή πήγες μέχρι τα Γιάννενα για να φύγεις. Δεν πήγα για να φύγω μόνος μου, αλλά έτσι προέκυψε. Τι είναι έτσι προέκυψε? Όταν με είδατε στην πλατεία, εγώ ήμουν έτοιμος να φύγω μόνος μου. Δεν φάγω κατάσταση. Στην πλατεία όσο ήσουν υποτίθεται περίμενες τη γάτα. Όχι βέβαια, εγώ θα έκανα. Για να φύγεις. Το μένω στην Κάθισα να κάνω ένα τσιγάρο, να ανοίξω live και να φύγω. δεν πίνει. Δεν θα ήταν το νόημα σε όλο αυτό. Ήθελα να τα βγάλω μέσα στη καρδιά μου ότι όλο αυτό που έγινε να εξηγήσω χωρίς να έχω Είσαι λίγο μπαρουφάκης, και αυτό δεν σε τιμάει και αυτό είναι κακό. Κορδεύει τον κόσμο, πρόσεχε στα μάτια του. Δεν είσαι ειλικρινής και αυτό είναι πολύ βαρύ και πολύ κακό. Είναι πολύ κακό για ένα το οποίο το παίζει Κυριλέ. Είμαι Κυριλέ. Τελικά δεν είσαι Κυριλέ. Είμαι όπως είμαι. Τι να κάνω. Οπότε πήγες με live για να κάνεις μια εξομολόγηση στην πλατεία στα Γιάννενα, να πεις τον πόνο σου και να φύγεις. Αλλά τελικά τι έγινε και σε είδε η γάτα και σου έγραψε στο chat: έρχομαι μωρό μου, φεύγουμε. Σου στείλε μήνυμα στο Insta. Ναι, με έβλεπε το live και έφυγε από το σπίτι της Ξυπόλυτη και ήρθε να με βρει. Ξυπόλυτη, Μωρή βρωμιάρα. Ξυπόλυτη, μωρή βρωμιάρα. Αλλά καλό μην εκφράζεις έτσι. Άμα πήγε Ξυπόλυτη, ποιος κυκλοφορεί είμαστε δημοτικό. Λένε μπράβο. Και τελικά τι έγινε, όταν είναι Ξυπόλυτη, τι έγινε? Πήγα στο αυτοκίνητο, έγινε αυτό που έγινε εκεί με τον πατέρα της και τη ρώτησα. Εκεί με τον πατέρα της, δηλαδή. Δεν σκέφτηκες με αυτό που έκανες ότι θα μπορούσε να πάει πολύ στραβά το πράγμα. Εάν ο πατέρας της νευρίασε, τι θα έκανες, θα το χτύπαγες, άμα σε χτύπαγε? Εγώ δεν σκοτώνω ούτε κουνούπι. Το κουνούπι όταν μεταγκώνει. Ωραία, για μένα ήταν πολύ περίεργο. Για το κουνούπι όταν μεταγκώνει το αφήνω να φάει. Για μένα δεν θέλω να σχολιάσω τον πατέρα της γατούλας, αλλά ήταν πολύ περίεργο αυτό που έγινε. Υποθετικά όμως ένα normal σενάριο, οποιοδήποτε πατέρα δεν θα άφηνε την κόρη του να φύγει με έναν άγνωστο μέσα στη νύχτα, ενώ το αγόρι της είναι στο σπίτι. Ασχέτως τι και πώς και γιατί. Όλα τα άλλα δεν είχαν να λέει. Ναι, να χωρίσει, να φύγει ο άλλος, μετά μιλάνε κομπλέ. Άλλο το ένα, άλλο το άλλο. Αλλά δεν θα άφηνε ποτέ με μια τέτοια φυσιογνωμία, με τσιγάρο πύρα και να πάει να οδηγάει αυτό το κοπρόσκυλο. Ένας ρεμπεσκές βρωμιάρης λεχρίτης. Οπότε εκεί τι σκέφτηκες, εάν ο πατέρας αντιδρούσε normal. Και όχι έτσι. Τι θα έκανες? Θα έφερε την γατούλα σε δύσκολη θέση, τον γάτο σε δύσκολη θέση. Ήξερες ότι ο γάτος όλο αυτό θα το πάρει πολύ βαριά. Ήξερες πολύ καλά και αυτό είναι το κακό. Ή μήπως ζηλεύεις τον γάτο και θέλει να του κάνεις κακό, να του προκρίνεις κακό. Έμεσα. Είμαι σίγουρος ότι ήξερες ότι αν τον βάλεις αυτή τη διαδικασία θα τον οκρεθεί και θα ξεχιστεί πάρα πολύ. Το ήξερες. Παρ' όλα αυτά το έκανες. Και είχες πάρα πολύ χρόνο σε όλη τη διάρκεια να κάνεις πίσω. Δεν μιλάει, ρε μάνα. Τι έπαθε? Μπρο. Μα παρομένα μας Δεν μου τα λες καλά.
Δεν βγάζει νόημα. Αυτό με το live. Όταν νευρίζουν, σταματάω να μιλάω. Ποιος έβρισε. Μάλλον δεν ακούσε αυτά που λες. Ναι, γιατί και εγώ είμαι τώρα συγχυσμένος γιατί σκέφτομαι ότι πήγες να κάνεις κακό στον γάτο. Και το χειρότερο είναι ότι ξέρεις τι άτομο είναι. Το θέμα είναι ότι έκανες live για να πάρεις cloud. Για cloud. Μάνα μου και δεν μιλούσε. Ναι. Και τώρα έχει τραβώσει το εργάκι. Που δεν ξέρω αν είναι έργο. Πραγματικά εύχομαι να είναι έργο. Πραγματικά εύχομαι να είναι στημένο. Αν δεν είναι στημένο, θα μιλάμε για κάτι πολύ κακό που έχει γίνει. Που είναι παράλογο. Βέβαια, όλα είναι παράλογα σας, αλλά δεν βγάζει τίποτα νόημα πέρα από το να είναι στημένο και δυστυχώς παίζει να είναι και στημένο. Αλλά αν δεν είναι στημένο, έχει τραβώσει το εργάκι. Έτσι φαίνεται. Τώρα ξέρεις πολλά. Ο γάτος την εκβιάζει. Εσύ θα δώσει μια απάντηση με σεβασμό, σου παρακαλώ. Για ποιο λόγο πιστεύεις ότι γύρισε η γάτα? Είναι το ζητούμενο. Ήδη το ξέρει. Εσένα τι σου είπε, φεύγω, πάω για τσιγάρι και ξαφανιστεί. Εσύ τι ξέρεις από αυτό? Μάλλον δεν της άρεσε η παρέα μου και έφυγε. What? Για να φεύγεις από κάπου, σημαίνει η παρέα δεν σου άρεσε. Για κάποιους λόγους Πάει, έτσι, δεν λειτουργεί έτσι. Και εμείς ήμασταν μικροί, θέλαμε να κάνουμε παρέα με κάποιους που μπορεί να είναι και κακές παρέες σαν εσένα. Έρχονταν οι γονείς, μας πιάναμε αυτή και φεύγαμε. Δεν είναι ότι θέλαμε, μπορεί να καθόμασταν. Μίλα. Αυτό που γράφουν, να εκβιάζει ο γάτος ή θα γυρίσει όλα τα λεφτά τέλος και το ένα και το άλλο και το οτιδήποτε. Μπορεί. Δεν ξέρω, γι' αυτό ρωτάω. Δεν γνωρίζω. Συγγνώμη. Δεν έχεις κάνει κουβέντα. Εμένα όταν κάποιος άνθρωπος θέλει να πετάμε, εγώ δεν. Απλά επειδή είχε πιο γάτα θα πει. 100 ευρώ. Τι κάνεις? Καλά, Γιάννης. Λέει ένα πράγμα κύριος Σενιόρ. Απλά η γάτα έχει ακουστεί ότι θα πει το λόγο. Ευχαριστώ. Δεν θέλω να πεις και εσύ. Πώς μπορώ να ξέρω τι συμβαίνει μες στον εγκέφαλο σου? Ας βάλε άλλος 60.000. Πόσα ευρώ? Δεν ξέρω. Είναι 10.000, είναι περίπου 100 ευρώ. Άρα 60.000 είναι περίπου. Πώς βγαίνει? 600 ευρώ, ρε μαλακανικό, δεν μπορεί. Δεν μπορεί. Τόσο, 600 ευρώ. Δεν μπορεί. Αλήθεια. Όλα πάνε Δεν πίσω. μπορεί. Γιατί αυτή τη στιγμή μιλάμε με άτομο το οποίο Πόσο κάνει, πραγματικά μισή ώρα. δεν ξέρω τι να πω. Για όλη την κατάσταση. Δεν μπορεί. Εγώ όμως θα το πάω από τη μεριά του γάτου. Εγώ εκεί θα κολλήσω. Ότι εάν δεν είναι στημένο, που όπως λέτε δεν είναι, εάν ο γάτος όντως έπαθε ό,τι έπαθε, και όχι μόνο εκείνη τη στιγμή, αλλά από εδώ και πέρα θα τα παθαίνει. Γιατί ξέρεις πώς μπορεί να το γυρίσει όλο αυτό. Εσύ πώς το έκανες αυτό? Εγώ έδειξα τα συναισθήματά μου. Τίποτα δεν έκανα. Όχι τίποτα, οδήγησες 5 ώρες. Τα βάλεις με τον πατέρα της, με τον γάτο και όλους και μπήκε μες στο αμάξι σου, την έψες με τον τρόπο σου. Αν δεν ήθελε η Αλεξάνδρα, δεν θα έρχονταν. Ήθελε. Ήθελε, αλλά πήρε και λίγο σπρώξιμο. Δεν ήρθε αυτή σε σένα στο σπίτι και χτύπησε την πότα. Εσένα να περάσει κάτω από το σπίτι σου ένα αυτοκίνητο. Μικροφωνήσει, ρε, κάτω το μάτι, ακούστε λίγο. Καλά, δεν μιλάμε. Δεν μιλάμε. Κάνεις το χαζό, γι' αυτό είναι κακό για σένα. Γι' αυτό δεν μιλάμε. Κάνεις το χαζό. Κάνεις Εσύ το δεν δείχνεις χαζό. Δυστυχώς για σένα είμαι. Απλά το θέμα είναι ότι δεν θέλω να την πάω σοβαρή την κουβέντα γιατί δεν ξέρω πολλές λεπτομέρειες και δεν ξέρω καν αν είναι στημένο. Εγώ το λέω τώρα, εάν δεν είναι στημένο, επειδή βλέπω τον beef. Από μεριάς μου 100% δεν είναι Μπράβο, τίποτα. επειδή βλέπω Απλά την δικιά εξέφρασα την καρδιά του μου. γάτου και βλέπω την εμπάθεια τη δικιά σου στο πρόσωπο του γάτου και δείχνεις ότι τον μισείς για κάποιο λόγο. Θανάσιμα σχεδόν. Δηλαδή, βγάζει κακία στον γάτο. Τον υποτιμάς, τον ειρωνεύεσαι και καλά, εμείς με αυτού λες αδύναμος, είμαστε όλοι δυνατοί. Τον ειρωνεύεσαι που κλαίγεται και καλά. Δείχνει ότι στα αρχίδια σου. Πώς θα καταφέρεις να βγάζεις διάφορες θεωρίες μέσα στον εγκέφαλό σου, είναι περίεργο. Ποιος μιλάει, μαλάκα? Είδα γελάει. Δεν πούμε λίγο από αυτά που είπες εσύ. Να πούμε από αυτά που είπες εσύ. Συμβαίνει και αυτό. Στο μένιο. Γιατί στο μένιο μιλάει διαφορετικά. Είσαι άλλο υφάκι. Ξέρω ακριβώς τι υπονοούν. Θέλω να είμαι ειλικρινής στον κόσμο. Ξέρω τι υπονοούν και θα πρέπει να σε πρέπει απλά να ξέρουν ότι κάποια πράγματα είναι πολύ λεπτά και καλό είναι. Εδώ σε βλέπω λίγο με απολογητικό ύφος, λίγο να νιώσεις να ζορίζεσαι λίγο. Δεν σε βλέπω έτσι καλά να είναι ερωτημένο. Σε βλέπω λίγο κάποιοι να ψάχνουν λέξεις να τοποθετηθείς για να περάσει και το μήνυμα και στους ίδιους και γενικά. Όλα είναι υπέροχα. Και φωτογραφίες που έστειλες είναι υπέροχες. Πώς λένε, την αγαπώ. Κόρτιζαν versus high cortisol, έγραψε άλλο. Εγώ πάντως θα έλεγα ότι φταίει η γάτα σε πολύ μεγάλο βαθμό. Αυτή τα έμπλεξε πολύ άσχημα τα πράγματα. Δηλαδή η γάτα λόγω απειρίας γιατί ποτέ δεν είχε πάνω από ένα γκόμενο. Δηλαδή και ένα που βρήκε στο αλλά επειδή δεν είχε ποτέ πάνω από ένα γκόμενο, δεν είχε ποτέ αυτή την απήχηση, αυτό το να τη την πέφτουνε. Η πρώτη φορά που στην πέσαν δύο τα έκανε χταρμά. Συνήθως αυτό οι κοπέλες το λύνουν γύρω στο δημοτικό με το Γιωργάκι και το Γιαννάκι και διαλέγουν το Γιώργο μετά το Γιάννη, μετά παίζουν λίγο και μετά καταλαβαίνουν ότι όλο αυτό στραβώνει και ήσουν για να πρέπει να είναι σωστές. Το μαθαίνουν κάπου εκεί νωρίς. Η γατούλα μάλλον το λίγο ασχημομούρα και το πέρασε τώρα αυτό σε αυτή τη φάση, αυτή την ηλικία και τα έκανε εδώ λίγο χταρμά και δημόσια. Αυτό είναι μόνο το θέμα. Αυτό πιστεύω είναι το μεγάλο ζητούμενο. Φταίει πολύ. Μιχάλη, χάρηκα πάρα πολύ. Αλλά η γάτα αποκάλυψε τα βία, σκληρά, βρώμικα αισθητά σου κατά του γάτου, ο οποίος πέρασε ό,τι πέρασε και εσύ τον ξέρεις τον γατούλη. Εγώ ένα έτσι του κάνα και τραντάχτηκε και λέω πα. Αυτό όντως είναι. Τον πείραξες δηλαδή, τον πείραξες. Όχι, του κάνα και καλά έτσι λίγο τον τσεκάρω, λίγο να τον τεστάρω. Και κατάλαβα ότι. Για να το τσεκάρουμε. Α, εσύ που δεν τον τσεκάρεις τώρα καλά, εσύ του κάνεις bypass. Θες την bypass του έκανες βρωμιάρι. Βρωμιάρι. Μιχάλη, καλό βράδυ να έχεις. Πουτάνα!
Πού το! Μεγάλο να έχεις. Βρωμιάρη! Έλα. Όχι, όχι. Τώρα το ξαναπεί. Ναι, μου είσαι παλιά και εγώ. Είσαι εξαιρετικός, θα πω. Όχι, δεν θέλω να την άκου αυτή τη φράση. Αλλά θα πω κάτι έτσι. Θα πω λίγο δημόσια ότι μερικά πράγματα ίσως και εγώ τα τράβηξα πολύ, ας πούμε δεν έπρεπε να τα λέω όλα για όλα. Και από εκεί και πέρα θέλω ψυχική ηρεμία και να λήξει όλο αυτό το virality αυτού του πράγματος. Γιατί πια έχει αρχίσει να με ενοχλεί και πόσο viral έχει γίνει το θέμα. Θα ήθελα δηλαδή κάπως να τελειώνει όλο αυτό. Θέλει προσοχή το ότι ευχόμαστε. Απλά δεν ξέρω, θέλω να πει αν θα αντέξει αυτόν τον βομβαρδισμό μηνυμάτων σε προσωπικά αλλά και στα memes και παντού, τα οποία μπορεί να είναι και full ζωή, δηλαδή από τώρα μέχρι το μέλλον τη ζωή σου. Οπότε βλέπω, μην είσαι εσύ ο κερατά, είναι ο Γιώργος. Εγώ θα βάζω τη φωτογραφία σου. Ναι, αυτό το ξέρω. Η αλήθεια είναι ο Γατούλης, ο Ταρανδούλης έχει γίνει memes. Αλλά εντάξει, με τα memes, okay, δεν έχω τόσο θέμα. Ναι. Το θέμα το έχω απλά με το γεγονός ότι θέλω να ξαναστραφεί το content μας σε κάτι ευχάριστο. Δεν θέλω να στραφεί πάλι στο πάρα πολύ. Λίγο χρόνο αυτό. Τι κάνουμε στο κρεβάτι μας τόσο. Θέλω να στραφεί στο κόμμα αυτά πράγματα. Επίσης, πολύ κόσμο σε αυτό το content. Κατερίνα! Αλλά από μεριά μου δεν θα συνεχίσω τα beefs. Θέλω δηλαδή. Αυτό γιατί κάτι μηνύματα είδα κάτι δικά σου ότι θα συνεχιστεί. Οπότε τελειώνει το beef και σε άλλα Ναι, τελειώνει το beef. Και τελειώνει το beef. Θα θέλαμε απλά να μην υπάρχει καμία επικοινωνία, καμία αναφορά από εμάς προς τον ίδιο, από τον ίδιο προς εμάς και γενικά μια πλήρη σιώπηση της φάσης για την ψυχική ηρεμία μας. Αλλά δεν θα ξανά έκανα ποτέ παρέα με έναν άνθρωπο ο οποίος την έπεσε στην κοπέλα μου, που πήρε την κοπέλα του για 2 μέρες και ενώ μου λέει ότι είναι φίλος και αυτό, ναι. Πάντως εσύ πολύ ωραία τα λες και σε ευχαριστώ που στηρίζεις. Τα λέω και ναι. Γιατί είσαι ίσως ο μόνος που είναι real εκεί μέσα. Είναι όλα τα γεγονότα. Πιο πονηρεμένοι. Εσύ είσαι στη φάση σου. Αυτό είσαι. Η Γατούλα δεν ξέρω με τι κολοβαράκι. Εγώ πιστεύω Γατούλα ότι αυτό έγινε. Και εσύ για πρώτη φορά μπορεί να ήσουν σε αυτή τη φάση. Σίγουρα ήταν πρώτη φορά, δεν είχα ξαναβρεθεί. Χαίρομαι πάντως που σήμερα παραδέχτηκε, ας πούμε, είπε ότι εντάξει, τα έκανα θάλασσα και γάτα. Νιώθω πιο όμορφα τα παραδέχεται και γάτα τα λάθη. Ναι, εννοείται, τα έχω παραδεχθεί πάρα πολλές φορές. Έχω ζητήσει άπειρες φορές συγγνώμη το γάτο. Πραγματικά είναι τρομερό το ότι με έχει συγχωρέσει τόσο εύκολα και πραγματικά κανένα άλλο άνθρωπο δεν το κάνει και το ξέρω πάρα πολύ καλά. Και πραγματικά του λέω ότι αυτό που έγινε είναι η εγγύηση ότι δεν πρόκειται ποτέ να το ξαναπατήσω. Δηλαδή... Αυτό που είπε τώρα πραγματικά δεν θα τσουλήσει καλά. Όχι, γιατί αύριο έρχεται μια πολύ ευχάριστη ανακοίνωση για εμάς. Συνεχίζουμε στα ευχάριστα. Δεν θα μιλάμε στα βίντεο για τέτοια πράγματα άλλο και ούτε και εκτός βίντεο. Δεν θέλουμε δηλαδή γενικά να σβήσει όλο αυτό το αρνητικό virality. Κατερίνα. Γατούλα, βάζω ότι τώρα είσαι λίγο παγιδευμένη σε πολύ δύσκολο σημείο. Μα κάνε εννοείς το αλήθεια, όντως. Θα εννοώ ότι θα πρέπει να σου πω αρχικά για αυτό που ρώταγες πριν στην εννοείς τώρα, σε μια εβδομάδα ναι, σε 2 ναι. Σε 1 μήνα, 2 μήνες, 3-5 μήνες αλλάζουν αυτά. Κοίταξε, να σου πω ένα πράγμα. Με αυτό που ρώτησες πριν. Όπως είπα και στο live που είχα κάνει τις προάλλες για το ανεστημένο που ρώτησες, εγώ κάθε στιγμή έκανα πραγματικά αυτό που ένιωθα. Δηλαδή, όταν επέστρεψα, το ένιωθα. Όταν πήγα, το ένιωθα. Δεν έκανα ποτέ κάτι, δηλαδή ούτε για το content, ούτε για να βγει έτσι. Δηλαδή, αν είχα σκεφτεί το content, πίστεψα απλά δεν θα πήγαινα. Γιατί πολύ απλά βγήκα. Ναι. Δεν σκέφτηκα ποτέ. Δεν πάει, γιατί οι Ιαπωνές έχουν κάνει ολόκληρη ταυτό για λεφτά. Οπότε δεν δουλεύει έτσι. Κοίτα, εντάξει, τώρα ξέρεις ότι μετά από ένα σημείο ξέρεις και τι άνθρωπο έχει απέναντι σου. Δεν νομίζω ότι. Ναι, αλλά εντάξει, πάντα πολλές φορές το λέω με τη φιλοδοξία. Συνότι, αρχηγέ μου, αυτή η ιστορία βλέπατε όλοι ότι εξελίσσεται στην ουσία επί 1 χρόνο για να οδηγηθεί εκεί που οδηγήθηκε. Δηλαδή, για να το δεν έβλεπα, για να με τις μαλακές. Το θέμα είναι ναι. Ναι, απλά σου λέω για να το στήσω θα πρέπει να το έχω σκεφτεί από πάρα πολύ καιρό πριν για να υπάρχει όλη αυτή η καθημερινή απόδειξη αυτού του συναισθήματος που είπα εγώ τις προάλλες. Γιατί εγώ είπα, μίλησα για αιμονή και είναι αλήθεια ότι είχα αιμονή. Μια αιμονή δεν Αυτή με τσάτι μου. Ποιος το λέει αυτό. Τουλάχιστον εγώ έτσι το βίωσα. Ναι. Τέλος πάντων, εσύ με έχεις το σχολιάσμα εσύ προσωπικά. Κοίτα, είναι λάθος μου κάποιοι χειρισμοί. Καταλαβαίνω ότι ίσως δεν χρειαζόταν να έχω γυρίσει ένα βίντεο το οποίο τελικά αποφάσισα να μην ανέβει. Αυτό ναι, αυτά είναι πράγματα τα οποία όλα θα τα ξέρεις καλύτερα.